Καλημέρα. Κοιμήθηκες καλά? Ναι, μια χαρά. Μήπως μετάνιωσες για το βράδυ που... Το βράδυ που... Ρε εσύ Εύα, μήπως είδες την οδοντόβουρτσά μου? Την ψάχνω εδώ και μισή ώρα. Την πέταξα. Είχε χαλάσει. Πάμε να σου δώσω καινούργια όμως. Το μετάνιωσε γάμο του. Βιάστηκα. Εδώ που τα λέμε, εκείνη δεν μου είπε ακόμα τίποτα. Εγώ μίλαγα συνέχεια. Εύα, αγάπη μου, είσαι μέσα? Ναι, μισό λεπτό βγαίνω. Πώς είσαι, καλύτερα? Καλύτερα, πολύ καλύτερα. Τι καλύτερα, παιδάκι μου, εσύ κες? Όχι, δεν μια χαρά είμαι. Και είσαι και χλωμή? Όχι, δεν είμαι χλωμή. Πώς δεν είσαι χλωμή, αφού το βλέπω? Αφού δεν είμαι. Έχεις ταχυπαλμία. Τι σου να πάμε στο γιατρό? Όχι, μια χαρά είμαι, πάω να πιω καφέ. Τι καφέ, παιδάκι μου, με τέτοια ταχυπαλμία? Θα πάμε στο γιατρό, πρέπει να είσαι νηστική. Θα κάνεις εξετάσεις. Μωρέ! Μην κάνεις αντρελό.